Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε τον αναπνευστήρα Meltemi και τον αναπνευστήρα Sirocco της εταιρείας C4. Και οι δύο αναπνευστήρες είναι καινούρια μοντέλα, φτιαγμένα στη λογική του υποβρύχιου ψαρέματος και της ελεύθερης κατάδυσης. Αρκετά ελαφρύς ο αναπνευστήρας και είναι κατασκευασμένος από τέτοιο υλικό που έχει τη δυνατότητα να διπλώσει, όπως βλέπετε, και να ξαναέρθει στην αρχική του θέση χωρίς να χάσει καθόλου τη φόρμα του. Δηλαδή είναι τέτοιο το υλικό το οποίο ο κατασκευαστής μας το δίνει ακριβώς για αυτή τη δουλειά, για να μπορεί να μείνει διπλωμένος χωρίς να χάσει την αρχική του μορφή. Ο συγκεκριμένος αναπνευστήρας Meltemi έχει μήκος 37,5 εκατοστών, το συνολικό του μήκος, και αυτή είναι η βασική διαφοροποίηση από τον αναπνευστήρα Sirocco, ο οποίος είναι πιο κοντός, είναι 31,5 εκατοστά, όπως βλέπετε έχουν περίπου μιας παλάμης διαφορά σε μήκος. Η χρήση του Sirocco, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι σε μέρες που δεν θα έχει κυματισμό η θάλασσα, ώστε να μην μπαίνει εύκολα το νερό στο σωλήνα. Ωραίος μικρούλης, εξέχει πολύ λίγο, ιδανικός και για την πισίνα. Όταν κάποιος ελεύθερος δίτης θέλει να κάνει προπόνηση στην πισίνα, δεν χρειάζεται να έχει μεγαλύτερο αναπνευστήρα. Και όπως καταλαβαίνετε, το ότι περιορίζουμε το μήκος του μας γλιτώνει λίγο από τον νεκρό αέρα, δηλαδή τον αέρα τον οποίον κατά την εκπνοή θα παραμείνει μέσα στον αναπνευστήρα και θα τον ξαναεισπνεύσουμε. Αυτός ο αέρας που εκ των πραγμάτων είναι λίγο δύσκολο να αποφύγουμε, ακριβώς επειδή όταν ο αναπνευστήρας είναι πολύ κοντός γεμίζει εύκολα με νερό. Αυτό το μήκος του αναπνευστήρα, τα 37 εκατοστά, είναι, ας το πούμε, ένα κλασικό μήκος αναπνευστήρα. Δίνοντάς μας αυτό το μοντέλο, μας περιορίζει αυτόν τον αέρα όταν θέλουμε, ας το πούμε, μεγαλύτερες επιδόσεις και το περιβάλλον είναι ελεγχόμενο, όπως είναι μια πισίνα ή όπως είναι μια ήρεμη μέρα στη θάλασσα. Όπως καταλαβαίνετε, κάποιος που κάνει ψαροντούφεκο δεν μπορεί να έχει μόνο αυτόν τον αναπνευστήρα, θα πρέπει να έχει και τους δύο αναπνευστήρες, δηλαδή και τα δύο μεγέθη αναπνευστήρα, ώστε να επιλέγει ανάλογα τη μέρα αν θα πάρει τον κοντό ή τον κανονικό. Το επιστόμιο του αναπνευστήρα είναι από μαλακιά ωραία σιλικόνη, κοντό σχετικά, και το εντυπωσιακό και στους δύο αναπνευστήρες στο σχεδιασμό είναι ότι εδώ πέρα στο κυρίως μέρος του σωλήνα γίνεται πλακέ. Η εσωτερική διάμετρος σύμφωνα με τον κατασκευαστή είναι 20 χιλιοστά και είναι η διάμετρος που πρέπει να έχει ένα σωλήνα για να συνεχίζεται ομαλά η αναπνοή από τα πνευμόνια, και αντί να είναι σε στρογγυλό σωλήνα είναι σε πλακέ, ώστε όταν θα έρθει εδώ πέρα στα πλάγια και θα κάτσει το λουρί της μάσκας να κάτσει λίγο καλύτερα, να μην τιμιέται τόσο πολύ. Έξυπνος σχεδιασμός. Πολύ ωραίος αναπνευστήρας κατά τη γνώμη μου. Ένα άλλο χαρακτηριστικό, εκτός από το δίπλωμα που μπορεί να δεχτεί ο αναπνευστήρας και να ξαναέρθει στην αρχική του μορφή, είναι ότι οι αναπνευστήρες αυτοί επιπλέουν, είναι δηλαδή κατασκευασμένοι με υλικό το οποίο επιπλέει, έτσι ώστε αν θέλουμε να τον αφήσουμε κατά την κατάδυση, μπορούμε να τον αφήσουμε στην επιφάνεια, να κάνουμε τη βουτιά μας και το ζευγάρι μας να τον πιάσει εύκολα, να μην δηλαδή βουλιάξει ο αναπνευστήρας, να τον πιάσει στην επιφάνεια, ή αν το χρησιμοποιήσουμε στην πισίνα, το ίδιο τον αφήνουμε και επιπλέει, δεν χρειάζεται να βουτήξουμε μετά στην πισίνα να τον πιάσουμε. Ωραίοι αναπνευστήρες και οι δύο, ειδικά ο κοντός, έτσι πιο τεχνικός, ας το πούμε, πιο εξειδικευμένος. Ο μακρύς είναι ένας κλασικού μήκους αναπνευστήρας, ωραία επιστόμια, χοντρή υποδοχή για τα δόντια, και να πούμε ότι ο Meltemi κοστίζει 25 ευρώ, αντίστοιχα και ο Sirocco κοστίζει 25 ευρώ. Όπως βλέπετε εδώ πέρα ο Sirocco έχει ένα χρωματισμό carbon, ο οποίος του δίνει, ας πούμε, μια αίσθηση carbon, και πρέπει να πούμε ότι ο συγκεκριμένος με αυτόν τον carbon χρωματισμό δεν υπάρχει πλέον στην αγορά. Κυκλοφορεί μόνο ο Meltemi με αυτόν τον carbon χρωματισμό και είναι λίγο πιο ακριβώς, είναι στα 35 ευρώ για το 2026, ενώ στο
σε αυτό το χρώμα το μαύρο είναι στα 25 ευρώ. Αντίστοιχα να πούμε ότι στα 27 ευρώ κυκλοφορεί ο Meltemi σε διάφορους χρωματισμούς και επιπλέον έχει και ένα άγκιστρο εδώ πέρα για να τον αγκιστρώσουμε αν θέλουμε στην μάσκα. Αν και πρέπει να πούμε ότι είναι σχεδιασμένος με τέτοιο τρόπο ώστε να μπαίνει μέσα από τη μάσκα, όχι έξω από τη μάσκα, ωστόσο μπορεί να μπει και έξω από τη μάσκα, πάλι το χαμηλό του προφίλ κάθεται καλύτερα στο κεφάλι και εξέχει λιγότερο. Και ένα από τα χαρακτηριστικά, δεν το είπα νωρίτερα, του κοντύτερου αναπνευστήρα, του Sirocco, κατά την κατάδυση και την ανάδυση δεν θα κουνηθεί, δεν θα ενοχλεί, θα μειωθούν οι κινήσεις του αναπνευστήρα, οι οποίες μπορεί να μας ενοχλήσουν λίγο, αν και νομίζω η ελαστικότητά του, η οποία εδώ πάνω είναι μεγαλύτερη, εδώ είναι λίγο πιο σκληρός, νομίζω είναι αρκετά καλά σχεδιασμένος. Κατά τη γνώμη μου, ο αναπνευστήρας δεν πρέπει να είναι πάρα πολύ μαλακός, ώστε κατά την ανάδυση και την κατάδυση να μην κουνιέται και να μην μας ενοχλεί, οπότε νομίζω ότι είναι πολύ ωραίοι και οι δύο αυτοί οι αναπνευστήρες. Και τέλος να πω ότι για το 2026 καταργήθηκε, όπως σας είπα πριν, αυτό το χρώμα, αλλά ο Sirocco θα κυκλοφορήσει σε ένα κίτρινο φαντεζή χρώμα, ακριβώς για να είναι εύκολο στο μάτι και να μην το χάσουμε. Στις χρωματιστές εκδόσεις και οι δύο αναπνευστήρες δεν έχουν γκρι επιστόμιο, έχουν μαύρο επιστόμιο. Αυτοί είναι οι αναπνευστήρες Sirocco και Meltemi, δύο νέοι σχετικά αναπνευστήρες από την εταιρεία C4, πολύ ωραίοι κατά τη γνώμη μου και από το θέμα της σχεδίασης και από το θέμα του υλικού, το οποίο μπορεί να μπει εύκολα σε μία τσέπη, ακόμα και στην αυτόνομη κατάδυση μπορούμε να το βάλουμε στην τσέπη του BCD και να τον έχουμε αν μας χρειαστεί. Και το ότι επιπλέον είναι ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό, το οποίο το ψάχνανε, ας το πούμε, οι ελευθεριδίτες, ψάχνανε αναπνευστήρες να επιπλέουν και ήταν λίγοι στην αγορά. Ένας ακόμη αναπνευστήρας που το κάνει αυτό είναι καλοδεχούμενος. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.